Καλησπέρα παιδιά, θα την ρίξω controller εδώ και σήμερα θα παίξουμε. Παίζουμε ήδη. Ναι, βασικά παίζουμε ήδη. Το αρχίσαμε. Μόλις αρχίσαμε, δηλαδή. Yes. Ναι. Μαζί με τον φίλο μου τον Άγγελο, όπως λέγεται. Γεια σου Άγγελο. Γεια σας, παιδιά. Σαββαμάνικα. Όχι! Ποιος μου κλείψει την μπάλα του. Όχι. Πού είναι, πού είναι, πού είναι. Βγάλε με. Όχι! Βράει και παλιά, δεν πάει. Ouch. Πιάστηκα. Στο τέλος, όποιος θέλει ας αφήσει σχόλια για το δικό του σχόλιο καθένας για τις απόψεις του για το παιχνίδι. Παιδιά, το πήρα εγώ τώρα αυτό το παιχνίδι επειδή έβαλε sales στα Steam, στα Summer Sales, που είναι μέχρι 4 Ιουλίου. Και αυτό το παιχνίδι δηλαδή από 20 ευρώ το έβαλε 11,99. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι, μια πολύ καλή παιχνίδια. Για πρόσφατο παιχνίδι, σχετικά καινούριο, βγήκε αυτή τη χρονιά. Και παίζει και πολλοί κόσμος και έχει και κομπέτη. Όντως, έχει και κομπέτη. Και έχει ενδιαφέρον. Έλα. Ποιος με κοπάνισε. Για να μην κοπανάνε. Βοήθεια. Βοήθεια, πέτει τα ρόπανα. Παμ. Είναι πολύ καλή ευκαιρία να μάθω γκολ. Πάμε. Τι κάνει, δεν βάλει αυτό το γκολ. Όχι, επίτηδες έβαλα. Την έσκασε επίτηδες στον τοίχο για... Ωραίος, έτσι. Αυτό έκανε. Έτσι πρέπει να παίζει παίκτη. Οπα. Τι κάνετε ρε βγίδια. Πάμε λίγο βασική. Πάμε. Γκολ, όχι. Ορίστε. Γκολ. Βάζω λίτρο στον κόλλο και φεύγω. Όχι. Παιδιά, δεν βλέπουμε το λίτρο στον κόλλο. Και να σκάω πάνω στο λιγάρι και το μαλάκα. Εγώ δες, κλάνω και πετάω. Όχι. Παιδιά, κάποιος άμυνα, Πού είστε ρε. Γρήγορα πίσω. Γρήγορα. Μαλά, τόσο σαν. Μην πέσεις πάνω. Πίσω να φύγει. Ωραία. Έλα. Πού είναι. Το κάνει. Όχι. Κάποιος. Ένα λεπτό παραμένει. Επομένως. Ladies and gentlemen, παραμένει ένα λεπτό. Ωραίος. Λεφτή. Έλα. Γαμώ το κηδείο που κάνεις την μπάλα. Μη μας σοφάρισε στο τέλος, πρέπει να το κρατήσουμε. Τι χάνουμε ρε ηλίθεια, τι. Βασικά, νικάμε ρε. Νικάμε. Ωραίος. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Τάο. Ο Τάο είναι πολύ καλό. Όχι. Αέρα. Πήρα την κόντρα, αλλά μου την πήγε. Όχι, στο 90. Στο 90. Ωραία, τώρα έχουμε μια ελπίδα ή γκολ ή τρώμε ή πάμε. Ή γκολ ή τρώμε γκολ. Αλβανός είναι αυτός.
Αλβανικό αμάξι. This is our last chance. Έλα, κοπάνα το. Μην το φάμε, μην το φάμε. Πάει παράταση, πάει παράταση. Παράταση. Αδεία. Δεν έχει λήξει. Δεν έχει. Ωραία. Παράταση. Πάμε. Μην το φάμε, μαλάκες. Πάμε να κάνεις. Εσύ ρε μαλάκα τι κάνεις, γύρω βοσκέ. Έλα. Προχώρα. Όχι. Όχι. Ήταν να την κλείψω, αλλά προχώρα. Ωραίο. Κάποιος πίσω. Φύγε. Κόλλησε το αμάξι μου. Μαλάκα, σπρώξτε. Όχι, μαλάκα κόλλ. Όχι κόλλ. Βγάλ' τη μαλάκα. Εγώ τι κάνω ρε φίλε. Πάμε για κόλλ, βγάλε μου. Ναι, βάλ' το. Έλα, έτσι. Κοίτα πως κοίτα και κοπάνισα και εγώ εδώ μεταξύ, κάτσε. Όχι, δεν το κοπάνισα. Πήρα assist πάντως. Έτσι Νίκη, ωραία, μπράβο. Το πούσε ο γκολ. Πάμε. Ωραία. Θέλεις να πάμε άλλο ένα τελευταίο, Άγγελε? Ναι, βέβαια. Άντε πάμε, βασικά όσο μας βγάλει. Όταν βαρεθούν παιδιά θα κλείσουμε το live, το βιντεάκι. Πάντα play όμως. Φάνη μου, play, τι πάτσα. Πάμε καινούργιο βγάζει. Ωραία. Ψάχνει εδώ για... Όσοι είπαμε παιδιά, πείστε ο καθένας στα σχόλιά σας. Μας έπρεξες. Γιατί βγήκες? Εγώ δεν βγήκα. Όχι, βγήκες λέει στο μενού. Κάτσε να βγούμε από εδώ, τσουμαλάκες. Περίμενε, μην βγεις. Αχ. Λοιπόν, ρε μαλάκα έχεις βάλει εικόνα στο κεφάλι. Μαλάκα. Θα έρθεις με το πολυβολικό. Το Όχι πολυβολικό. Πολυβολικό. Αρχιδοβολικό. Όπως είπαμε παιδιά, ο καθένας αφήνει τα σχόλιά του για το παιχνίδι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Σας το συνιστάμε ανεπιφύλακτα. 99,9,9,1%. Και όσοι δεν ασχολούνται με τα αθλητικά, παρακαλώ πολύ. Έχει να κάνει με τον αθλητισμό, αλλά είναι με αυτοκίνητα, οπότε... Ναι, έχει να κάνει βασικά με το ράλι και το λίγο έτσι μπάλα και το λίγο έτσι... Έχει παρακαλώ πολύ, έχει και μπάσκετ, έχει και χόκι. Άγγελε, το ήξερες ότι η μπάλα ήταν βόμβο. Και έχει ραδιενέργειες στο τέρμα και όταν περάσει η βόμβα κάνει μπα. Κάτι τέτοιο. Αυτό είναι το ίδιο. Ναι, όντως. Πάμε να αρχίσουμε. Άντε, γεια. Περιμένουμε δύο εδώ μαλάκες στο NextNet. Μπήκαμε, ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε κανονικά έτσι, έλα να τους σκίσουμε. Όπως βλέπετε υπάρχει να μην βρέχει, να βρέχει, όπως θες το βάζεις. Υπάρχουν διάφορα είδη. Ναι. Ο άλλος γράφει ότι είναι τερματοφύλακας. Ναι, οκ. Ωραίος τερματοφύλακας. Ναι. Λοιπόν, βασικά είχε φύγει να την αποκρούσει και πρόλαβε να την πάρει στο άλλο, το τελευταίο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τι αυτός, έσωσε το πρώτο λεπτό. Τι έλεγα. Ναι, εκτός από μπάλα, μπορείς να παίξεις μπάσκετ. Θα το κάνουμε σε άλλα βιντεάκια. Θα παίζουμε με τον Άγγελο, παιδιά, ραγκετζινική μόνο. Λοιπόν, έχει μπάσκετ, ποδόσφαιρο και μαντέψτε και τι άλλο. Και έχει και χόκκι στον πάγο. Γλιστράνε τα αμάξια full. Μαλάκα, τους πρόγραμμες. Άι, πορτοκαλί είμαστε τόση ώρα. Καλά, δεν τους καταλάβα. Τι έγινε, κόλλησε. Λαγκάρα. Κι εγώ. Για το πίνκ στην Ελλάδα, όπως ξέρουμε όλοι είναι λίγο... Για το... Να μου αφαίρει πίνκ πολύ Έλληνας.
Όπως βλέπουμε, 104. Ωραίος, μαλάκα, το τέρμα, ωραίο τέρμα. Α, έσπασα. Τι κάνει ο ηλίθιος Το αυτό βάλε το μόνος του άλλο. Μπράβο, ωραίο, good job, ωραίος. Ωραίος, ωραίος. Μαλάκα. Great job, the keeper. Α, όχι, δεν το έβαλε ρε μαλάκα ο ίδιος. Αυτός το βάλε. Αυτός το έβαλε. Όχι, όχι, ο δικός μας το βάλε. Απλά το βάλε. Δεν χρεώνει αυτό το λόγο στο παιχνίδι. Μπορούμε, δεν έχει τελειώσει τίποτα, έχουμε ακόμα πολύ χρόνο. Αλλά βλέπουμε ότι πάλι. Μαλάκα, όχι. Πάλι μας επιτρέπεται πάρα πολύ. Ακόμα. Να μην σημαίνει τώρα. Βγάλτε, ωραίος. Σωστό. Πού να το σώσω ρε μαλάκα. Όχι για τον άλλο. Πες του να βγει από το τέρμα, να βγαίνει και από το τέρμα. Λοιπόν. Οχ, την έκοψα. Έχουμε και φιλάθλους, Ναι. Να παίρνω την πάσα, παίρνω την πάσα κάποιοι. Όχι ρε παιδιά. Αχ, τι άχρηστη που είναι αυτή. Τι άρχισε, αλλά μου κάνει για μένα. Ωραία, έκαμε ψαλιδάκι. Πάμε, this is the real chance. Ένα. Ναι, τον έκαψε. Αλλά είναι μόνος του. Τι άσχησε στο τερματοφύλακα. Όπως βλέπετε, είναι πολύ άσχηση πέρα. Μαλάκα, εγώ δεν έκοψα, λέει. What the fuck are you doing, man? What the fuck are you doing? Έλα ρε φίλε τώρα, γιατί μπήκε μπροστά μου ο Λίβιος, ο Μπαγκλαντές. Όχι ρε! Δεν μπορούμε να κάνουμε. Χάσε με. Μοιράζει. Φουγγίζαμε το προηγούμενο. Ναι. Με μια εντυπωσιακή κίνηση στο τέλος. Όχι. Τι κάνω, ποιος το έβαλε ρε μαλάκα, ποιος το έβαλε. Εγώ πήγα να τη διώξω και μπήκα. Μπράβο. Τι είναι, ποιος το έβαλε. Sorry. Να, κοίτα, πήγα να τη διώξω Το έβαλε έξω. και κεφαλιά μαλάκας. Let's instimate this. Μαλάκα. Α, γκολ, όχι. Ωραίος. Κάποιος. Μα μιλάει αυτός ο Φόφμαν που δεν έχει κάνει τίποτα στο θέμα. Μόνο τώρα το έχει. Πραγματικά μόνο τώρα. Δεν έχει κάνει τίποτα πολύ. Και τώρα. Κι άλλο είναι. Βασικά θέλει βρίσιμο για να φτιάξει. Θα το βάλω, το πιστεύω. Έλα, βγάλε με. Έλα, ένας. Άνα. Όχι, έχει τούρμπο. Βάλε τον ήτρο στο κόλλο, άτσε.
Ωραία, μαλάκα. Κοίτα θέλω να φτάνω το μεσημέρι. Άχρηστε, ηλίθιε. Φουφμάν. Τι είπα. Four, three, two, one. Ναι. Αμαλένα. Άλλα. Μαλάκα. Πάνε κάτι τέτοια ηλίθεια. Τι είναι αυτό. Dollar Sign. Βγες από αυτούς τους ηλίθιους. Μα ρε βρίσκει άλλο. Γιατί να βρεις. Α, βρίσκει άλλους, δεν το ξέρω. Ναι, αφού λέει find new match. Όχι, δεν πειράζει. Find mods. Πάμε. Ωραία, ξεκινάμε. Αχ, να σου άρει γεμανία. Λοιπόν, πάμε. Σαν τα κομπρόσκυλα πες εδώ λοιπόν. Δεν το θυμάμαι. Ο άλλος δεν μπορεί να πετύχει τίποτα ο Να χάσω. Όμως εγώ το πετυχαίνω γιατί πάω πολύ μπροστά στην μπάλα. Όχι, είμαστε το τόσο. Έτσι, ωραία, το σταμάτησε. Μαλά. Ω, Μαλά. Τρέχα, σώσε. η λακκεριά του αιώνα. Έλα. Πάμε νίτρο. Και τις πρόχνω και πάει πολύ μπροστά στην μπάλα. Γιατί πάντα βρίσκεται κάπου. Τώρα πρέπει να το πάμε. Όχι, είσαι εσύ. Μαλάκα. Για να βάλει αυτό το γκολ λίγο. Κάποιος να διώξει. Όχι αυτό το γκολ. Μαλάκα. Τι κάνει ρε. Δικός μας πάει να βάλει αυτό το γκολ συνέχεια. Ο Μάουε. Τι κάνει. Είναι πλάκα. Oh my god. Γκολ. Το βάλε. Μαλάκα, σε έβγαλε. Άμα εσύ είσαι ο Φάρης μου πια. Μα γιατί βάλαμε. Κάτσε Arabian. Arabian big. Guys, I have to tell you something. Something you never want to listen. Arabian big. Γκολ. Είμαστε απίστευτοι. Είμαστε μοναδικοί. Όταν λες Arabian big, όλα γίνονται ωραία. Ξαναπες το κάνω αρχίζουμε, μου σαν το αρχίζουμε. Πες το. Πες το. Arabian big. Κανένας δεν την πέτυχε, ξέρω εγώ. Και εγώ από πίσω. Όχι. Τη βάλε αυτό το κόλλο για λίγο μέσα από τα μωρή. Τι κλειτός. Ένα παγουέ.
Πώς τον έστειλα απέναντι το Ελλάδα, να μην πάρει την μπάλα. Κάτι λεφτάκια μας. Μαλάκα. Όχι, δεν την πήρα την μπάλα. Δεν πάλι. Τη χρυσή. Όχι ρε. Δεν πήρα την κεφαλιά ένωση από την μπάλα. Παραλίγο να πάρει την μπάλα για να βάλω την γκολ. Με κεφαλιά. Σαν συγκρούμενα είναι ρε μαλάκα, δεν με σε νιώθω. Σαν μπουρδέλο. Όχι, μη! Δεν σου πέρα να κάνει αυτόν τον ήχο. Πάμε τώρα να σκίσουμε. Τάπα. Μαλάκα, τι λες τώρα. Το Μιτζή γιατί τι έκανα. Πάμε για γκολ, πάμε για γκολ. Competitive, ξυπνήστε. What is it, man? What is it? Έλα, πρώτη. Όχι. Όχι. Έλα ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, ποιος είναι τώρα μου. Ανοίγει. Καλά κάθομαι εγώ τώρα. Βασικά όχι τώρα δεν κάθομαι. Τώρα πρέπει να φάει τίποτα άλλο. Άρα πολύ. Πήρα. Αλλά πρέπει να πάμε γκολ. Ναι, Γκολ, όχι! έλα ρε. Μαλάκα με είδες. Ο άλλος ο μαλάκας τι κάνει. Ναι, σώστε. Κάποιος. Μαλάκα. Και οι τρεις άχρηστοι μαλάκα. Έλα. Έχουμε και πρέπει να βάλουμε οπωσδήποτε γκολ για να εισπαρεύουμε. Έλα. Τι κάνει ρε ομάδα. What the fuck are you doing? Ναι, ο δικός μας κάνει παρόμοια. Ναι, κλείτσα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Έλα το. Μόνος μου είναι. Άχρηστο. Έλα, το γκολ της τιμής, έλα. Χάσαμε. Μαλάκα δεν χάσαμε, δεν το βάλαμε μια άχρηστα. Oh my god, πάμε λενά. Όχι. Όχι. Άντε πάμε λενά ρε. Ωχ, ξεκλείσα οράδες, ωραίες. Πάθαμε. Βαρεθήκαμε, ρε. Ωραία, οπότε κλείνουμε. Παιδιά, θα κάνουμε ξανά βιντεάκι Rocket League σύντομα. Μείνετε συνηθισμένοι. Κάντε like αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι. Subscribe στο κανάλι μου, subscribe του Άγγελου, θα σας το έχω κάτω στο description. Ωστότε μείνετε συντονισμένοι για καινούριο βιντεάκι Rocket League λογικά. Από μένα γεια σας. Γεια σας και από μένα. Γεια σας.